Νίκη Inox. Κάθε επαγγελματικός χώρος εστίασης ξεκινά από μία απαραίτητη προϋπόθεση, την αξιοπιστία. Στη Νίκη Inox, η ποιότητα δεν είναι μόνο το τελικό αποτέλεσμα, είναι η διαδικασία που ακολουθούμε σε κάθε στάδιο παραγωγής. Συνδυάζουμε τεχνογνωσία, έρευνα και σύγχρονη τεχνολογία για να δημιουργούμε λύσεις που ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις του σήμερα και του αύριο. Κάθε προϊόν ελέγχεται, κάθε λεπτομέρεια επαληθεύεται, γιατί η ποιότητα δεν αφήνεται ποτέ στην τύχη. Με πλήρη ιχνηλασιμότητα, κάθε προϊόν διαθέτει τη δική του ταυτότητα. Όλες οι πληροφορίες του είναι διαθέσιμες με μία μόνο σάρωση. Επενδύουμε διαρκώς σε ταχύτερες διαδικασίες, καλύτερο έλεγχο και υψηλότερα πρότυπα παραγωγής, για να παραδίδουμε αυτό που υποσχόμαστε κάθε φορά. Με επίκεντρο την ποιότητα, με οδηγό την καινοτομία, με δέσμευση την αξιοπιστία. Νίκη Inox. Επαγγελματικά ψυγεία. Ανοξίδωτες κατασκευές.